ένα γαμημένο ρεμπές. Tristi troppi. Glorbo, fruttodillo. Επιτέλους ήβρα ένα ρε μαλαγάτε. Ρε Θεό, κάνουν όλοι, κάνουμε join. Lucky Rot. Εντάξει, δεν μου στο λεφτά. Lucky Rot. Δεν τώρα που μπορώ που στον τράουλο να πει το Lucky Lucky Rot. Rot. Να σου το πιω εγώ, να σου το πιω εγώ. Αν παίζει. Έλα, πιάσ' το. Καλά. Καλά μην κλαις. Έκαμε Κάμε λίγο leads, ώρα. κάμε leads. Άντε ρε, γιατί φύγετε. Γιατί Επειδή να μας κλέψει. Με τον μπαστάτο ρε, κλέφτη μας τα συνέχεια. δεν έχω κλέψει τίποτα. Έλα ρε βαλάκα, το ολόκληρο τη μαλακία. Δεν ξανακλέβω βρε ήθη, εντάξει τα... Ρε βαλάκα, τους πέρα το ολόκληρο που σπονάρει. Επειδή θέλω να πάω από δύο account γάμο. Άντε, bye, the cool gamer που να θέλεις στυλ μου να μπούμε. Εντάξει. Μαλάκα, καλώς τώρα λαλίτος είναι σπάνιο.